Λοιπόν, παιδιά, ακόμα ένα βίντεο. Αυτό το εγκατελελειμμένο πλοίο. Και εννοείται δεν είμαστε μόνοι μας. Έχω φέρει το φίλο μου, τον Νίκο, από τα παραφυσικά φαινόμενα. Γιώργο, τι κάνεις, πώς είσαι? Όλα καλά, Νίκο. Είσαι έτοιμος? Έτοιμος δεν ξέρω αν είμαι, δεν το έχω ξανακάνει από την αλήθεια. Θα βουτήξεις βαθιά μέσα και θα βγάλεις πλάνα από κάτω. Εννοείται πως θα κάνουμε πλανάκια. Να ξαναπάω όμως σε ναυάγιο και τέτοια φάση ποτέ. Και είναι και τεράστιο. Είναι τρομακτικό, Είναι πολύ γκρεμίλα εκεί. Είναι πολύ επικίνδυνο. Μου κλέψαν το αμάξι. Μέσα είχα ταυτότητες. Κοίτα τι κάνουν. Δίπλωμα για σκάφος, δίπλωμα αμαξιού, πιστωτικές κάρτες και τώρα θα πάνε να μου Όχι ρε φίλε. Τι μαλακία έκανα, τι μαλακία έκανα. Ξεκίνησε εγγραφή. Γράφεις Γιώργο. Αφού πάμε που πάμε, Θα ανέβουμε και πάνω. θα ανέβουμε και πάνω. Εγώ θα ανέβω σίγουρα. Όλα για εσάς. Όλα για εσάς. Οπότε, όλα για εσάς. Οπότε αν δεν το έχεις κάνει, Πάμε ένα Βιέννα, ένα Βιέννα. Ποιος θα φτάσει πρώτος? Θες πρώτο. Πάμε. Ο χαμένος μετά από το βίντεο κερνάει καλαμαράκια. Έκλεισε. Ένα. Προσοχή, μην χάσουμε τις κάμερες, έτσι. Οκ, εγώ βλέπεις δεν έχω τελείως κύμα. Σίγαμε. Καλή μας τύχη. Πάμε, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Μαλάκα, είναι πολύ θεαματικό αυτό τώρα. Είναι πολύ ακραίο αυτό. Εγώ θα πω Ισοπαλία. Τι, αλλά δεν φτάσαμε ακόμα. Τι θα πάμε στο τέρμα. Όποιος ακουμπήσει πρώτος. Αλήθεια λες. Ναι ρε. Πάμε. Πολύ θεαματικό. Δώμη κανένα. Αυτό γιατί έχει εμπόδιο. Ακραίο. I'm the winner, κερνάς φίλε μετά. Είναι πολύ θεαματικό. Κοίτα, στο δίνω γιατί είμαι αγύμναστος. Είναι όντως ακραίο το θέαμα. Φίλε, από κοντά είναι πιανό τριζιαστικό. Είναι πανάληπτο, χάνεται. Ρε φίλε, είναι πιο τρομακτικό τελικά από κοντά. Είναι τρομακτικό όντως. Σε σχέση με τα μέρη που έχουμε πάει, έχει άλλο είδος τρόμου εδώ. Να σου πω κάτι, κοίτα, είσαι στη θάλασσα. Ναι, Είσαι στη θάλασσα. ναι. Σκέψου ότι εδώ, αν είναι 22 μέτρα σε πλάτος, είναι περίπου το μισό έξω. Άρα, εφόσον ναυαγίζει στο βυθό, είναι άλλα 10 μέτρα. Άρα είναι σίγουρα πάνω από 10 μέτρα βάθος εδώ, αυτή τη στιγμή. Ναι. Ναι. Πάμε γύρω. Πάμε. Και κερνάς μετά. Είναι τρομακτικό, φίλε. Είναι πολύ τρομακτικό. Όλοι έχουμε έναν φίλο που κάνει καφριλίκια, ακόμα και σε αυτή την περίσταση. Εγώ. Απίστευτο το μέρος, παιδιά. Εγώ είδα μια σαύρα, δεν ξέρω αν την είδατε, αλλά είδα μια σαύρα. Επειδή εδώ έχει πιάσει μούχλα, κάποια θαλασσινά, Το πλοίο απ' έξω φαίνεται πολύ πιο μικρό, αλλά τώρα που είμαστε κοντά είναι τεράστιο. Είπε το πάνω από την άλλη πλευρά καλύτερα. Γιατί? Δεν ξέρω, από εδώ λίγο βαθαίνει περισσότερο μου φαίνεται το νερό, Πάμε ρε. Δεν είναι πολύ τρομακτικά από εδώ. Είναι άκρος τρομακτικά, αλλά πάμε. Πάμε. Μαλάκα είναι τέρμα επικίνδυνα. Είναι ακραίο. Κοίτα, μην πάθεις τίποτα. Έχεις ξαναδεί σελόν μες στο νερό, να κολυμπάει δίπλα σου. Πλωτιά θα τις πατήσω αν μου επιτεθεί. Πρόσεξε, χωρίς πλάκα δαγκώνουνε να ξέρεις, αυτές επειδή είναι μεγάλες.
Λες, Ναι. Νεύματα φοβάμαι. Ναι. Χελώνες καρέτα. Δεν Τις φοβάμαι. αγαπάω. Εντάξει, και εγώ τις αγαπάω, αλλά μέσα δαγκώσουν δεν τις αγαπάς τόσο. Κοίτα, αν με δαγκώσουνε, ξέρω μια τακτική. Ναι. Έλα να δούμε από μέσα από εκεί. Πάμε. Θα δείχνω μέσα στην τρήμα τώρα. Όσο μπορείτε να διακρίνετε. Εδώ τι βάθος μπορεί να έχει? Εδώ. Πρέπει να είναι πάνω από 20 μέτρα εδώ. 20 μέτρα βάθος. Για πλάκα, γιατί έχουμε μπει πολύ μέτρα. Ναι, είμαστε πάρα πολύ μέσα τώρα. Έχουμε διασχίσει 150 μέτρα τουλάχιστον και μένουν άλλα 25. Σήμερα δεν μιλάμε για ghost hunting. Μιλάμε για κάτι τελείως διαφορετικό. Είναι τέρμα ακραίο. Δικιά! Από το 1 μέχρι το 10. Από τα ακραία πράγματα που έχεις κάνει, πόσο βαθμολογείς? Κοίτα, Χωρίς υπερβολές θέλω. το πιο ακραίο απ' όλα μέχρι στιγμής είναι επικίνδυνες περιοχές και τώρα είμαι ανάμεσα σε στοιχειωμένα μέρη και αυτό. Εγώ προσωπικά, χωρίς να θέλω καν να υποστηρίξω τον εαυτό μου, θα βάζα δεύτερο αυτό. Δεύτερο, πρώτο ποιο βάζεις? Το πρώτο βάζω, μιλάμε για το δικό σου content. Ναι. Πρώτο βάζω στις επικίνδυνες περιοχές και δεύτερο βάζω αυτό. Ναι. Είσαι στη θάλασσα. Αν σου συμβεί το οτιδήποτε, έστω και μια ζαλάδα, νίγηκες. Από κάτω δεν ξέρεις τι γίνεται, είσαι σε ένα ναυάγιο. Οκ, εντάξει, νομίζω είναι από το ghost hunting ακόμα πιο ακραίο, ρε μπρο. Είναι από το Τερίγιο! Τι είναι, Τερίγιο! Δεν ψάρωσα, ξέρεις καθόλου. Λέω και εγώ Καρχαρία, είναι τρελός. Δεν ψαρώνω σε αυτά, μπρο. Δεν είναι έτσι, από κοντά είναι Τεράστιο. πολύ Στο ίντερνετ φαινόταν πολύ πιο μικρό. Παρόλο που διάβαζες τα μέτρα, λες, οκ, εντάξει. Τρομακτικό. Είναι τρομακτικό. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε και να βγούμε γιατί από εκεί είναι το content, bro. Γιατί κοιτάμε, χάσουμε και μπαταρία να έχουμε να τραβήξουμε για μπροστά. Έλα εδώ. Έλα δεις εδώ παράθυρα, έλα. Εγώ λέω να πάμε μέσα στην τρύπα. Μέσα, κατευθείαν στην τρύπα. Πήγαινε αυτό, ρε. Γιατί ρε? Όχι, είναι τρελό, προχώρα, ρε. Το πούμε. Κοίτα. Έλα εδώ να βουτήξουμε μέσα. Όχι. Εγώ εδώ είχα το ξένο, δεν περπάταγε, bro. Εγώ φοβόμουν τα φαντάσματα. Και εσύ τα... Εγώ φοβάμαι το νερό. Bro, εντάξει, εγώ το φοβάμαι. Τι είναι αυτή? Όχι ότι φοβάμαι να κολυμπάω, φοβάμαι τα βάθη γενικά, ρε, bro. Εδώ τη βλόρη. Απίστευτο. Και ο Νίκος εδώ πέρα, όταν φτάσει 100.000 θα ξεκινήσει, λέει, φασμοφόμπια. Ναι, μαζί σου όμως. Εδώ έχει μια σκάλα, θες να την ανέβουμε? Από εδώ, από τα πλάκια. Πώς θα ανέβουμε? Εγώ θα κάνω κάτι πιο ακραίο όμως. Τι? Θα ακολουθήσεις? Πάμε να μπω από κάτω. Πάμε. Νίκο, αυτά θέλουν μεγάλη προσοχή, φιλέ. Όλοι. Φίλε, μη μου πέσει κανένα κάγκελο στο κεφάλι. Λοιπόν, πάμε να ανέβουμε πάνω. Θέλει ιδιαίτερα μεγάλη προσοχή. Αυτά ξέρεις τι είναι? Σωστικά. Ναι. Βαρκάκια. Εν τω μεταξύ, θα σου πω κάτι. Τι? Στις ταινίες δεν φαίνεται πολύ πιο μικρά και τα πιο μεγάλα είναι. Τεράστια είναι από κοντά. Όχι, είναι απίστευτο μαγικό το μέρος. Να και αυτή. Εδώ, κοιτάξτε, εύκολα. Ναι. Πάνε ακριβώς στην άκρη προχωράω. Λοιπόν, challenge, κοίταμε. Αν μπουτήξω από εδώ που είμαι, κερνάς καλά μαράκια. Τα έχεις χάσει. Βουτάω κι εγώ. Θα βουτήσουμε μετά. Ωραία. Πούτα. Βάλε έτσι selfie και βούτα. Πόσο ύψος να έχει? Σίγουρα 4-5 μέτρα. Ρε, είναι πολύ γκρεμίλα εκεί. Είναι πολύ επικίνδυνα. Ρε φίλε, θα ήθελα να δω όμως πώς είναι μέσα. Λέει ότι έχει κάποια δωμάτια που έχει κλειδιά και τέτοια πράγματα, ξέρω εγώ. Φοβάσαι? Κι εγώ λίγο. Τι κάνουμε, θα βουτήξουμε μέσα? Θες να βουτήξουμε και δύο μαζί? Ναι. Λέγε. Ναι. Λοιπόν, θα το κάνουμε πιο ακραίο, παιδιά. Με το 3. Τράβα selfie, εγώ τραβάω από εδώ. Οπότε ξέρεις τι κάνεις τώρα, Πάμε. Γιόλο. Έλα. Λοιπόν, Με το 3.
Φτάσαμε ως εδώ για να κάνουμε αυτή την κουτιά. Λοιπόν. Κάπου εγκατελελειμμένο. Στοιχειωμένο είναι. Στοιχειωμένο δεν είναι. Είναι ναυάγιο όμως. Από εγκατελελειμμένο ναυάγιο. Πάμε με το 3. Εσύ εδώ, εγώ εδώ. Μην πέσουμε ένα πάνω στον άλλο. 4, 3, 2, 1. Πάμε! Ωραίος νύχτης έχεις γίνει, μ' αρέσεις. Κερνά ό,τι θέλει ο φίλος. Ό,τι θέλει. Εντάξει, βγάλαμε full content. Εγκαταλείπουμε το ναυάγιο και πηγαίνουμε προς Ιστεριά μετά από όλα αυτά που είδατε. Ένα διάλειμμα να σας πω κάτι πολύ σημαντικό. Ο χορηγός του σημερινού βίντεο είναι το Surfshark. Το Surfshark είναι το καλύτερο VPN που υπάρχει γιατί σας προστατεύει από το ίντερνετ. Όλοι εσείς που με βλέπετε από το κινητό, λάπτοπ, τηλεόραση, όπου και να με βλέπετε, μπορεί ανά πάσα ώρα και στιγμή κάποιος να σας παρακολουθήσει. Γι' αυτό έχει φροντίσει το Surfshark. Το Surfshark είναι ένα VPN που κρύβει την IP σου. Κρυπτογραφεί ό,τι κάνεις online και σε προστατεύει όταν είσαι σε δημόσιο Wi-Fi, σε ξενοδοχείο, σε αεροδρόμιο ή ακόμα και στο ίδιο στο σπίτι. Εγώ το χρησιμοποιώ όταν ταξιδεύω, όταν θέλω να δω σειρές από άλλες χώρες, ακόμα και όταν ψωνίζω γιατί παίρνω φθηνότερα. Έχει πάνω από 100 χώρες, βάζω τίμα από τη Βραζιλία και όταν μπαίνω σε οποιοδήποτε site, αν ο hacker θέλει να με βρει, θα δει ο τίμα από τη Βραζιλία. Εγώ στη Βραζιλία δεν είμαι, στην Ελλάδα είμαι. Αυτό το καλό έχει το VPN, είναι πάνω φθηνό. Το καλύτερο από όλα αυτά είναι ότι με τον κωδικό μου ONLYSKILLS ή απλά πηγαίνοντας στο surfshark.com/onlyskills παίρνετε 4 δωρεάν μήνες πάνω στο πακέτο σας. Αν δεν το πιστεύετε, υπάρχει ακόμα και δωρεάν trial που μπορείτε να το δοκιμάσετε πατώντας το link στην περιγραφή, να δοκιμάσετε να δείτε πως είναι δωρεάν και αν σας αρέσει το πληρώνετε και έχετε τη συνδρομή με κάτι 1-2 ευρουλάκια. Το βάζεις σε απεριόριστες συσκευές, δηλαδή μια συνδρομή αν έχεις μπορείς να το συνδέσεις σε 5 κινητά αν έχεις και στους φίλους σου και στην οικογένειά σου. Έχεις 24 ώρες υποστήριξη την ημέρα για 7 φορές την εβδομάδα και το σημαντικότερο, δεν κρατάει καθόλου logs. Ό,τι κάνεις δεν το κρατάει σε κάποιο σύστημα. Κατέβασε το γρήγορα γιατί σε λίγες μέρες λύγει. Με τόση ζέστη βούτυξε για το σκυλί. Αυτό ήταν το ναυάγιο, παιδιά, το πρώτο που επισκεφτήκαμε για σήμερα και τώρα πάμε σε εγκατελειμμένο πλοίο, το οποίο είναι λίγα χιλιόμετρα προς τα εδώ και θα πάμε να το εξερευνήσουμε στο εσωτερικό του και να δείξουμε μέσα τι έχει. Θα πούμε και μέσα. Θα μπούμε και μέσα, εννοείται. Ετοιμάσου. Αρχίζουν και γρεύουν τα πράγματα τώρα. Γιατί μετά από αυτό περνάς. Είναι και ο στήρματος εδώ. Αυτή εδώ είναι η νέα επένδυση. Για τις πιο χρήσιμες. Μαλακακέι. Ίσως πάνω, ρε. Over, 1-2. Πάνω, ρε. Over. Το έχεις πάνω στα μάξι. Ναι. Αυτή είναι η νέα επένδυση. Γενικά όλος ο εξοπλισμός που είδατε είναι από το Fantasy. Θα σας αφήσω link κάτω στην περιγραφή. Είναι στον Πειραιά το μαγαζί. Λοιπόν, έγινε τρελή μαλακία. Όχι ρε φίλε. Μου πλέψαν το αμάξι. Μου πήραν μέσα Louis Vuitton τσαντάκι. Μέσα είχα ταυτότητες, δίπλωμα για σκάφος, δίπλωμα αμαξιού, πιστωτικές κάρτες και τώρα θα πάνε να μου Πάνε αστυνομία τελευταία. Έγινε χαμός τώρα, μου πήραν τα πάντα. Λοιπόν, δεν πειράζει. Πάμε μπροστά. Μετά από τόσο κούρα να έχουμε καθόλου ρε μαλάκα. Έλα. Έλα. Δεν κλέψαν το αμάξι σου, μαλάκα. Με πέτρα το κλέψανε. Δεν πρόβλεψε, εδώ έχουν λυγίσει όλη η Ελλάδα, δεν ξέρω γιατί έχουν λυγίσει όλη την ώρα. Κοιτάξτε εδώ, έχουν λυγίσει όλη τη Λαμαρίνα. Με τα μάξι, κοιτά εδώ. Ωπα ρε μαλάκα. Όχι ρε φίλε. Όχι ρε, μόνο αυτό θέλω. Ενάντια εδώ να δείξε, κοίτα εδώ, κάτι πάγανε δολοστό ή τα χτυπάγανε με πέτρες απλά. Ωρα μαλάκα. Το βλέπεις, κάνανε πολύ σοβαρή ζημιά. Και το θέμα είναι κοίτα, τουλάχιστον πώς δεν σπάσανε και τα δικά μας αυτοκίνητα από εκεί. Που ήταν κολλητά. Πήγανε συγκεκριμένα σε αυτό. Έγινε μεγάλη μαλακία γιατί είναι όλες οι κάρτες μου. Πρέπει να απενεργοποιήσω τις κάρτες. Πρέπει να σε απενεργοποιήσεις όλες τώρα. Όλες. Όχι ρε φίλε, πότε έγινε αυτό ρε φίλε. Εγώ ανέβηκα πάνω, δεν είχα δει κάτι. Πότε έγινε συναγερμός κάτι ρε φίλε. Δίπλα ήμασταν. Πώς γίνεται ο συναγερμός. Μαλακία μου, μαλάκες, όποιος το έκανε αυτό, εύχομαι το κάρμα να τον χτυπήσει. Μου κλέψε τα διπλώματα, μου κλέψε την ταυτότητα, μου κλέψε το διαβατήριό μου. Έχω τρελό θέμα τώρα γιατί
Είναι η βαβούρα περισσότερο. Louis Vuitton τσαντάκι δεν γαμιέται. Αλλά εγώ φταίω που το άφησα. Αλλά το άφησα καβατζωμένα, ρε φίλε. Καμώ, το δείτε εδώ. Έχει γεμίσει. Θα πάρουμε αστυνομία, τίποτα για δαχτυλικά αποτυπώματα. Ναι. Πάρτε τηλέφωνο. Πάρτε, λοιπόν. Όχι, ρε φίλε. Τι μαλακία έκανα. Όπο, ξενέρωσα πολύ τώρα. Έτσι και τον βρω αυτόν. Τα έχει κάνει όλα μπουρδέλο. Εμείς να είμαστε καλά, παιδιά, εντάξει. Ρε φίλε, υγεία πάνω απ' όλα, αλλά γιατί να γίνει. Λοιπόν, ακούστε τι θα γίνει τώρα. Θα προσπαθεί να χρησιμοποιήσει κάρτες, θα την αφήσω ανοιχτή για να δω πού προσπαθεί να τη χρησιμοποιήσει. Και θα πάω εκεί να τον κυνηγήσω. Ναι, αλλά πρέπει να αλλάξει το όριο. Το αλλάζω τώρα το όριο. Θα το βάλω 100 ευρώ. Ναι. Για να πάει κάτι να πάρει. Ανέπαφα, ναι. Από ό,τι φαίνεται εδώ είναι μέρος που το κάνουν συνήθως, πάνε κι άλλα αμάξια. Κοίτα, κι άλλα γιαγιά εδώ από Παμπρίς και εκεί πέρα έχουνε. Εδώ. Ναι. Γενικά, παιδιά, το νου σας, γιατί υπάρχουν μούλοι σε αυτή τη ζωή που δεν τα καταφέρνουν μόνοι τους και πάνε κλέβουν τους άλλους. Πόσο πονηροί άνθρωποι είναι, γιατί ρε φίλε, να πω καμιά φορά η ζωή, πόσο δηλαδή οι άνθρωποι πόσο σκατά είναι. Ήρθαν εδώ, είδαν 3 αυτοκίνητα στη σειρά, είδαν το δικό μας που είναι σαράβαλο, δεν το πειράξανε. Είδαν το Seat δίπλα που δεν είχε κάτι μέσα και βλέπουν ας πούμε ένα τσαντάκι στο αμάξι του Γιώργου και σου λέει θα σπάσουμε αυτό. Και δες εδώ λίγο. Αν είναι δυνατόν, ρε φίλε. Τύποι πήραν πέτρα και το σπάσαν με πέτρα, δεν έχουν το Θεό τους. Και δεν γάμισαν μόνο εδώ το τζάμι. Και τις λαμαρίνες. Δες εδώ τι έκαναν. Μαλάκα, δες εδώ. Δες εδώ, θα κοπούμε. Αυτά εδώ που πρέπει να πας σε λαμαριτζή, εδώ οι πόρτες, όλα αυτά. Ό,τι και να πω, θα είναι λίγο. Πού είναι τα γάτια. Δεν πάμε σε δεύτερο μέρος, τι άλλο να, δεν υπάρχει λόγος. Δεν μας σταματάει κανένα στο βίντεο. Κανένα. Το όχημα τι τη ζημιά του έχουν κάνει, μόνο το τζάμι. Του έχουν σπάσει μόνο το τζάμι, ναι. Και μελωστό, μάλλον δεν ξέρω με τι. Την πόρτα, κάτι. Πώς πάσανε εδώ τα μάκια. Έχουν προκαλέσει τη λαμαρίνα ζημιά. Δεν έχουν πρόβλημα στην οδήγηση, αλλά είναι γεμάτο γυαλιά. Δεν μπορεί να το οδηγήσει το αυτοκίνητο. Είναι γεμάτο γυαλιά και ο οδηγός και ο συνοδηγός. Δεν μπορεί να μπει μέσα ο άνθρωπος να το οδηγήσει. Πάω σπίτι κανονικά, Όχι, θα έρθουν να το πάρουν. Αλλά έχουν πολλά ατυχήματα και θα έρθει σε 2 ώρες. Δεν μπορούν να μην το πάρουνε. Για ρώτα. Τι, Να μην το πάρουνε και να το πάω σπίτι. Θα το πάω καργκλάς εγώ αύριο. πώς θα το πας σπίτι, είναι γεμάτο γυαλιά που θα κάτσεις. Με το γάντι θα τα διώξω. Πρέπει να το αφήσεις έτσι. Τώρα σιγά μην το βρούμε. Αντικειμενικά δεν παίζαμε. Μαλακία δικιά μου και το σκέφτηκα, αλλά λέω εντάξει τώρα εδώ ερημιά, αλλά στην ερημιά είναι πραγματικά. Να σου πω, τώρα μου είπε ο αστυνομικός να πάω στο τμήμα. Λοιπόν, αυτό εδώ το μέρος είναι το δεύτερό μας σημείο. Εγκαταλειμμένο, υπάρχει ένας άνθρωπος εκεί που ψαρεύει. Θα πάμε να εξερευνήσουμε και αυτό, να δούμε μέσα πώς είναι τα δωμάτια και γενικά σε τι κατάσταση βρίσκεται. Και στο συγκεκριμένο μέρος να σας πω ότι έχω έρθει, για όσους το θυμάστε, πριν από 2 χρόνια στο βίντεο το οποίο λέγεται «Οδηγάω αμάξια του GTA στην πραγματικότητα» και οδηγούσα ένα Porsche Cayenne και ήμουνα με τον Dimblis και το μικρό Αντώνη που τον έχουμε πάλι εδώ μαζί μας. Θα πάμε να εξερευνήσουμε παρέα με τον Νίκο και εδώ μέσα όλο το μέρος. Και έχει εδώ μέσα, ρε. Εδώ είναι όλα σπασμένα. Το εδώ τι είναι, ρε. Αυτό είναι κάποιο φίλτρο είναι. Πάρ' το. Για το αμάξι, ναι. Είναι κάτι άλλο φίλτρο. Για αμάξι. Κάπτεν! Κάτι, ένα τζιν έχει εδώ, ρε, μπρο. Εδώ αυτό δεν έχει μπει κανένας. Έχει φακό. Όχι. Εδώ παπούτσια έχει. Ένα καπέλο. Λοιπόν, κατεβαίνει κάτω. Και λέει κατεβαίνει κάτω. Όχι, ρε. Θάνατος λέει. Και δείχνει το βελάκι κάτω. Δεν σημαίνει κάτι αυτό. Δεν ξέρω, το έχουν γράψει για πλάκα, αλλά και μόνο που το βλέπω έτσι κάτω. Πάμε. Θα πάμε. Πάμε. Αυτό κατεβαίνεις έτσι. Εδώ έχει πάρα πολλά τσιγάρα για κάποιο λόγο. Πάρα πολλές εφημερίδες έχει εδώ, διαβάζαν οι άνθρωποι. Δεν είχαν τι να κάνουν τόσους μήνες στη θάλασσα. Ντουλάπες εδώ, ρούχα. Να. Κάτσε ρε, νερό είναι εδώ. Και αντανακλάει το πάνω. Ναι. Εδώ είναι πετρέλαιο, μαλάκα. Δες πόσο πετρέλαιο. Και αντανακλάει πάνω. Για κάτσε λίγο. Όλο πετρέλαιο είναι. Έχει βυθιστεί το μέρος με πετρέλαιο.
Απίστευτο κρίμα, τόσο υπέροχο μέρος. Αλλά κάποτε όλα σκουριάζουν για παλιόν. Δεν ξέρω αν το συντηρούσαν όμως. Από εδώ δεν είδαμε ρε. Από το Καρφούρ, δεν υπάρχει πια Καρφούρ. Πολύ παλιά όλα. Ωρε φίλε, κρίμα τόσο ωραίο μέρος. Η ημερομηνία. Το 2010 αυτό σταμάτησε να λειτουργεί. Εδώ ήταν το τιμόνι κάποτε. Το πήραν μάλλον. Το βουτήξανε. Δεν σέβονται τίποτα. Ό,τι βρουν το βουτάνε. Πετονιές έχει παντού. Πολύ ψάρι έχει εδώ. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, full στην περιπέτεια. Πήγαμε, εξερευνήσαμε το βυθισμένο και το εγκατελειμμένο και μας κλέψαν. Μία μέρα γεμάτη τρελά πράγματα και τώρα πάμε για το κέρασμα, δεν το έχω ξεχάσει. Ναι. Πήγαμε. Θεωρώ, μετά από όλα αυτά, να βάλουμε ένα στόχο 30k likes και αν πετύχουμε το στόχο, σου προτείνω εγώ προσωπικά να έρθουμε εδώ βράδυ για ghost hunting. Γιατί μέσα. κάτι μου βγάζει μέσα. Έκλεισε.